Γεια σας παιδιά, TechJ εδώ και στο σημερινό unboxing θα σας παρουσιάσω το Lenovo P70. Κατέφθασε εδώ και θα το κάνουμε σήμερα το unboxing. Καταρχάς να σας πω ότι πρόκειται για ένα κινητό που η τιμή του κυμαίνεται στα 170 με 200 ευρώ και πιστεύω ότι είναι ένα πολύ value for money κινητό. Στο πίσω μέρος όπου μας λέει ότι η μπαταρία του είναι 4.000 mAh. Πραγματικά με έκανε μεγάλη εντύπωση πόσο μεγάλη είναι. Δηλαδή πολλά tablets, 7 inch περίπου συνήθως, έχουν τέτοια μπαταρία, οπότε θα έχουμε πολύ μεγάλη αυτονομία. Να σημειώσω ότι δεν είναι αποσπόμενη, θα το δούμε στη συνέχεια. Έχει έναν οκταπύρινο επεξεργαστή, είναι 1,7 GHz, αν μπορούμε να προσέξουμε. Έχει 5 οθόνη HD IPS, 2 GB RAM, 16 GB ROM, όπου πιστεύω ότι είναι αρκετά καλά, αλλά μπορεί να πάρει και κάρτα SD μέχρι 32 GB. Έχει μια 13 κάμερα με autofocus και με LED flash και για selfie έχουμε 5 MP. Είναι δίκαρτο και είναι και standby, αυτό είναι πολύ καλό. Και ας το ανοίξουμε. Μαχαίρι έχουμε να κάνουμε, δεν έχουμε τίποτα το εξειζητημένο. Ένα λεπτάκι. Ανοίξουμε. Είναι ασφαλείας. Το κάνουμε μαζί. Εντάξει, δεν έκανε και το καλύτερο άνοιγμα. Τουλάχιστον το ανοίξαμε. Μια χαρά, εδώ δεν έχει κάτι. Εδώ είναι το κινητό. Έχει και μία ζελατίνα, είναι αυτό. Ναι, ζελατίνα, δεν είναι κανένα tempered glass, μην νομίζετε. Εδώ είναι ένα μικρό booklet. Έχουμε headphones. Δεν μου φαίνεται και πολύ καλά από το θέμα ποιότητας. Έχουν και μικρόφωνο. Τέλος πάντων, δεν τα έχω δοκιμάσει, οπότε να μην λέω πράγματα. Το USB για τη μεταφορά δεδομένων από και προς την υπολογιστή και τη φόρτιση του κινητού. Ένα OTG καλώδιο, όπου με αυτό μπορούμε να συνδέουμε εξωτερικά αποθηκευτικά μέσα, όπως σκληρούς δίσκους, στικάκια κτλ. Που χρησιμοποιούν USB. Και εδώ τον φορτιστή, φαίνεται λίγο μεγαλύτερος από το Lenovo A6000. Ναι, είναι σίγουρα μεγαλύτερος. Πόσα αμπέρ? 2 αμπέρ. Καλό αυτό. Έχει και back cover, κάτι σαν πλαστικό θήκη, πλαστική θήκη. Ένα λεπτό να σας δείξω. Λέει back cover και film inside. Ωραία κίνηση τη Lenovo. Δεν το συνήθως οι Κινέζοι δεν βάζουν. Για να το δω. Το έχω λίγο εδώ. Ας βγάλω το back cover. Ναι, δεν είναι ελαστικό. Δεν είναι ελάστικο αυτό. Να, το κινητό είναι σε πολύ πολύ σκούρο μπλε. Όχι κάτι, δεν είναι κιτσαριό. Εδώ στο πάνω μέρος έχουμε την audio jack. 2 οχεία, το ένα λειτουργεί, το έχω δει. Αυτό είναι για διακόσμηση. Micro USB. Εδώ έχουμε volume up και volume down. Θα τα έλεγα και κλικ, έτσι. Δεν είναι μια χαρά. Και ναι, αυτό είναι το κινητό. Να και το back cover. Θα έλεγα ότι είναι σε καλό βάρος, δηλαδή δεν το λες βαρύ, δεν το λες και ελαφρύ όμως. Νομίζω είναι γύρω στο 146 χωρίς αυτό. Έχει και μια ζελατίνα. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe και με συγχωρείτε που άρχισα να κάνω βίντεο, έχω γύρω στις 2 εβδομάδες, όμως θα έχουμε πιο πολλά από εδώ και πέρα. Αυτό ήταν, τα λέμε!